Στρατηγότα νικητήρια, πως λυτρωθήσαν των δίνων ευχαριστήρια. Να το πω εκεί από εσάς. Κύριε Αρχηγέ, Επίδημη Αρχηγέ του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας, κύριε Αρχηγέ του Γενικού Επιτελείου Στρατού, κύριε Δήμαρχε, στρατηγοί, αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, σπουδαστές και σπουδάστες της σχολής, κύριε Πρόεδρε της Πανελλήνιας Ένωσης Αξιωματικών και Υπαξιωματικών Υποφύτων της ΜΗ, κύριε Πρόεδρε των Ενώσεων Αποστράτων, κύριε Πρώην Δήμαρχε του Απάγου, είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που έχω την τιμή και τη χαρά σήμερα να παρευρίσκομαι στην τελετή των αποκαλυπτηρίων του Αδριάντα προς τιμή των μονίμων υπαξιωματικών. Ενός σώματος του οποίου οι αγώνες συγκινούν και συνάμα αποτελούν απόδειξη για τη διαχρονική προσήλωση των Ελλήνων στις προαιώνιες αξίες και τα ιδανικά της φυλής. Ενός σώματος που υπήρξε διαχρονικά και είναι η ραχοκαλιά των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Τέτοιες ενέργειες και πρωτοβουλίες, όπως τη σημερινή, κρατούν ζωντανή τη μνήμη και προβάλλουν την προσφορά του Έλληνα υπαξιωματικού, την αγάπη του για την πατρίδα, τη δημοκρατία και την ελευθερία. Από το 1884, που ιδρύθηκε το προπαρασκευαστικών υπαξιωματικών σχολείων, μέχρι τη σημερινή σχολή υπαξιωματικών, αποτέλεσε το λίκνο μέσα στο οποίο γεννήθηκε και ανδρώθηκε ο υπαξιωματικός στρατού μας. Ο Αδριάντας, που σήμερα έχω την τιμή να αποκαλύψω μαζί με τους κύριους αρχηγούς και τον πρόεδρο, αποτελεί τον ελάχιστο φόρο τιμής στον Έλληνα υπαξιωματικό. Στον αφανή αυτό ήρωα που με πνεύμα αυταπάρνησης και αγνού πατριωτισμού υπηρετεί την πατρίδα μας και δίνει ένα καθημερινό αγώνα στην προάσπιση των εθνικών μας συνόρων. Το μικρό γείτονα, στον οποίο το έθνος εμπιστεύεται τα στρατευμένα του παιδιά στην ειρήνη και στον πόλεμο, με την υποχρέωση να τους εκπαιδεύσει, να τους καθοδηγήσει και να τους παραδώσει όχι μόνο υγιείς αλλά και όριμους, ευσυνείδητους πολίτες. Σε αυτόν που η πατρίδα εμπιστεύεται εξοπλισμό δεκάδων εκατομμυρίων και που αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο πάνω στον οποίο οικοδομείται το όλο το στράτευμα. Σε όλο το Αιγαίο στις βραγονισίδες μας, σε κάθε φυλάκιο του στρατού Ξηράς που είχα την τιμή να επισκεφθώ αυτούς τους τελευταίους 7 μήνες, βλέπει κανείς ότι επικεφαλής είναι συνήθως ένας Έλληνας μόνος υπαξιωματικός. Στην κατεύθυνση αυτή του Υπουργείου, αντιλαμβανόμενο το πολύπλευρο ρόλο του υπαξιωματικού, προσανατολίζεται αφενός στην καθιέρωση της τριετούς διάρκειας σπουδών και στην εμπέδωση ενός σύγχρονου εκπαιδευτικού προγράμματος στο πλαίσιο των ΑΣΕΗ και αφετέρου στην αναβάθμιση της στρατιωτικής και ακαδημαϊκής εκπαίδευσης, σύμφωνα με τις πλέον σύγχρονες μεθόδους παιδαγωγικής επιστήμης. Θα συνεχίσουμε επίσης τις δράσεις που ξεκινήσαμε στην προηγούμενη θητεία μας για να βελτιώσουμε τις συνθήκες διαβίωσης, θα επαναφέρουμε το βιωτικό επίπεδο, θα ενισχύσουμε την αξιοκρατία και να αποκρισταλώσουμε τη διαφάνεια. Σε αυτό το πλαίσιο είδατε την επαναφορά του επιδόματος του Πανεμορφωρίου, που είναι μόνο μια μικρή αρχή. Θέλω να ζητήσω, κύριε Πρόεδρε της Ενώσεως, αλλά και τους άλλους Πρόεδρους των Ενώσεων, όπως επίσης και τα ενεργεία στελέχη, να ξεκινήσουμε έναν διάλογο. Έναν διάλογο με το Υπουργείο στα πλαίσια της νέας αναδιάταξης των δομών των ενόπλων μας δυνάμεων, για να δούμε πώς μπορούμε καλύτερα να αξιοποιήσουμε τη διεθνή εμπειρία που υπάρχει και στο θέμα των υπαξιωματικών.
Εάν δηλαδή θα μπορούμε να συζητήσουμε για ένα αμερικανικό μοντέλο με ξεχωριστή επετηρίδα και τη δυνατότητα εξέλιξης των υπαξιωματικών σε μια ξεχωριστή επετηρίδα που φτάνουν στο βαθμό πλέον του στρατηγού, στη δική τους επετηρίδα. Δεν κατοικούμε σε γειτονιά αγγέλων, περιβαλλόμαστε από αστάθεια και δυνάμεις που μας επιβουλεύονται. Γι' αυτό οφείλουμε να έχουμε υψηλό μαχητικό φρόνημα και ισχυρό στρατό. Γι' αυτό οφείλουμε να διατηρήσουμε μια στρατιωτική δύναμη υψηλής επιχειρησιακής ικανότητας για την προάσπιση της εδαφικής ακεραιότητας και της ασφάλειας, αλλά και της διεθνούς ειρήνης. Οι ένοπλες δυνάμεις αποτελούν ταυτόχρονα την εγγύηση και την ασπίδα των εθνικών συμφερόντων, τα οποία υπηρετούν ανυποχώρητα με αποφασιστικότητα και αποτελεσματικότητα, σύμφωνα πάντοτε με τους κανόνες δικαίου, το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους. Τιμούμε σήμερα τον Έλληνα υπαξιωματικό, γιατί όπως λέει ο ποιητής, θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία. Και οι Έλληνες υπαξιωματικοί έχουν αποδείξει μέσα από τις αιματηρές μάχες και τους ένδοξους αγώνες που έχει δώσει ο ελληνικός στρατός πως διαθέτουν περίσσια και από τα δύο. Σας ευχαριστώ πολύ. Οι Αγγλοσάξονες όμως δεν τους λένε υπαξιωματικούς. Τους λένε αξιωματούχους με μια άλλη αποστολή. Non-commissioned officers. Γιατί αυτό είναι. Αξιωματούχοι μέσα στο στρατό μας, αξιωματούχοι με μια άλλη αποστολή. Αποτείουμε σήμερα με ευλάβεια φόρο τιμή στη μνήμη των πεσόντων μονίμων υπαξιωματικών στους αγώνες του έθνους, αλλά και κατά την εκτέλεση του καθήκοντος στην ειρήνη. Ο μόνιμος υπαξιωματικός αποτελούσε και αποτελεί τη ραχοκοκαλιά του στρατεύματος, είναι αυτός που ασκώντας άμεση διοίκηση οδήγησε τον Έλληνα στρατιώτη στα πεδία των μαχών, αποτελώντας το συνδετικό κρίκο μεταξύ των αξιωματικών και των στρατιωτών, στελεχώνοντας μονάδες και υπηρεσίες του στρατού σε καθοριστικές θέσεις για την εύρυθμη λειτουργία του. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ να τιμήσουμε την προσφορά του μονίμου υπαξιωματικού προς την πατρίδα. Ο μόνιμος υπαξιωματικός, την συμβολή του οποίου αντιπροσωπεύει ο Ανδριάντας που βλέπετε στην οργάνωση και αποστολή των ενόπλων μας δυνάμεων, αποτελεί σταθερό σκαλοπάτι της ιεραρχίας. Σε αυτόν καταλήγουν οι διαταγές των ανωτέρων του, αυτός φροντίζει για τις ανάγκες των στρατιωτών του, αυτός αναλαμβάνει την εκπαίδευσή τους και συνδέει δύο δυνάμεις σε ένα ιδιαίτερο σύνολο έτοιμο να θυσιαστεί για την άμυνα της χώρας μας.